Γεια σας gamer, GRTO7 εδώ και σήμερα. Σήμερα έχουμε άλλο ένα επεισόδιο στον The Last Hero World που είχαμε φτιάξει και μαζί. Εδώ έχουμε τους φούρνους μας και σήμερα θα μαζέψουμε ξύλα. Θα μαζέψουμε ξύλα για να φτιάξουμε επιτέλους και ένα σπίτι, γιατί μπορούμε να μένουμε ακόμα σε μια... τέλος πάντων σε μια σπηλιά. Οπότε να αρχίσουμε να βγάζουμε. Επίσης αυτό το καιρό ψάχνω και κάποια ακουστικά καλά, να ακούω καλύτερα και εγώ να ακούω καλύτερα το game. Ωραία. Να ακούω καλύτερα και εγώ το game και γενικά. Ωραία. Έχουμε μαζέψει 16. Ωραία. Σήμερα τελείωσε και την αντιβίωση που έπαιρνα. Και επίσης χρόνια πολλά κιόλας γιατί προχτές είχαμε Χριστούγεννα. Σήμερα είναι η μέρα Τρίτη και σε 5 μέρες τελειώνει και αυτός ο χρόνος. Ναι, τελειώνει. Μπαίνει το 2017. Ωραία. Δεν ξέρω αν έχουμε πιο πολλά βίντεο, αλλά πάντως εγώ, ο Γιώργος Pixels και ο The Legend Nick, κάπως έτσι λέγεται, ψάχνουμε για έναν σερβερ να φτιάξουμε. Πώς θα φτιάξουμε ένα σερβερ έτσι free build, να τραβάμε και βίντεο και να παίζουμε μαζί, να πηγαίνουμε στο δράκο. Όπως σήμερα είχαμε φτιάξει έναν κόσμο μαζί και πήγαμε σήμερα στο δράκο. Εντάξει, μας σκότωσε κάποιες φορές. Δεν γίνεται να μην σε σκοτώσει ο δράκος. Τέλος πάντων. Ωραία. Συγγνώμη. Ξέρω ότι έχω και λίγο άσχημο. Μπορώ να τραβήξω και κάνα vlog που είναι μέσα στις γιορτές. Δεν ξέρω αν πάρει και πολλά view, δεν με ενδιαφέρει, απλώς να σας δείξω πως περνάω και εγώ τη μέρα μου με τους φίλους μου. Σήμερα θα βγούμε και έξω. Πάμε για φαγητό όλοι μαζί, σε ένα fast food άδικο τέλος πάντων. Ωραία. Δεν ξέρω. Καλά γενικά. Εγώ μια χαρά τα περνάω, για εσάς δεν ξέρω. Ωραία. Και ευχαριστώ και για την υποστήριξη που είχα στο προηγούμενο βίντεο. Μιας και ξεπέρασε το όριο της μίας μέρας. Δηλαδή μέσα σε 2 μέρες είχα μαζέψει 20 προβολές, 25. Δηλαδή μια χαρά, ήμουνα ευχαριστημένος από εσάς. Βλέπω ότι σας άρεσε το ότι πήγα για mine. Θα ξαναπάμε για mine, δεν είναι θέμα. Ξαναπάμε, θα ξανασκάψουμε, θα κάνουμε δουλειές. Ωραία. Έχουμε μαζέψει ένα stack. Τώρα πρέπει να πάμε να βρούμε πού θα το χτίσουμε. Πάρε και το πέρα. Σήμερα εντάξει δεν θα έχουμε και τόση συζήτηση, θα έχουμε πιο πολύ... Βασικά θα έχουμε συζήτηση, γιατί δεν... Έτσι όπως θα μαζεύουμε αυτό στις λεπτές στιγμές. Όπα, λάγκρε. Δεν ήταν και τόσο έξυπνο το ζόμπι. Τα ζόμπι γενικά δεν είναι και πολύ έξυπνα, αλλά εντάξει. Είναι να πεις. Παίζουμε και σε αυτή την καινούργια τη version 1.0.0.16.
Έχουμε το δράκο. Ωραία. Μια χαρά τα πάμε. Δράκος. Μετά ποιος ξέρει, στις επόμενες version μπορεί να βάλουν και τέτοιο μωρέ, πώς το λένε, και trade με villager. Να βγάζεις πολλά πράγματα να βρεις village. Το χτίσουμε κάπου εκεί πάνω. Ας κάψουμε και αυτά. Τι να σκάψουμε, να τα κόψουμε δηλαδή. Το ξέρω, χαζουμάρα είπα. Θα συνεχιστεί η σειρά. Βλέπετε δεν έκανα και προηγούμενη. Η προηγούμενη απλώς λάγκαρε επειδή ήμουν κοντά στο σπόνο και μάζευε πολλά mob. Αυτό. Και τώρα πάμε να κοιμηθούμε. Τραβάω και 6 λεπτά. Όσο για τα ακουστικά που σας είπα πριν, είμαι κοντά στο Saddest G-Power. Ναι, αυτό το μοντέλο νομίζω ότι είναι ένα καλό και ωραίο. Κοιμηθούμε. Γενικά μια χαρά. Climb. Δεν υπάρχουν προβλήματα. Ωραία. Τώρα αυτό το καιρό σας είχα πει ότι κάθε μέρα θα ανεβάζω βίντεο. Ναι, σχετικά με αυτό, επειδή τώρα ψάχνω ακουστικά για να έχω καλύτερο ήχο και θέλω να με ακούτε και καλύτερα, δεν θα ανεβάζω όσο συχνά σας έλεγα, απλώς θα ανεβάζω ένα-τρεις μέρες, τέτοια φάση. Δηλαδή σήμερα πρέπει να έχουμε κλείσει 3 μέρες. Το προηγούμενο βίντεο μάλλον. Θα το χτίσουμε κάπου εδώ. Ναι, εδώ το χτίσουμε. Κόψουμε και αυτά τα φύλλα. Ωραία, σχεδόν να τελειώνει και η ζωή του άξιμου. Έχω και ανοιχτή εδώ την τηλεόραση, είμαι στο δωμάτιό μου, αυτός. Και μια και δεν είχα τίποτα να κάνω μια σκήπατα τις 6 ώρα, θα πάω έξω με τους φίλους μου, τον Γιώργο και τον Νίκο, ή αλλιώς Legacy. Τέλος πάντων είναι λίγο πολύ περίεργο το όνομά του. Να ξέρετε, θα το κάνω λάθος πολλές φορές μέχρι το πετύχω. Αλλά τέλος πάντων έφτιαξε ένα καινούργιο κανάλι, ένα καινούργιο YouTuber. Ωραία. Λοιπόν, τώρα δεν μου φαίνεται και καλό σημείο, αλλά ίσως φτιάξω μια βάση έτσι μεγάλη. Αλλά για αρχή ένα σπιτάκι απλό και λιτό, χωρίς πολλά. Και από εδώ. Θέλουμε dirt. Γενικότερα τώρα πρέπει να φτιάξουμε κάτι chest, να βάζουμε πράγματα μέσα.
Και μάλλον στο πρώτο βίντεο σας είχα πει πως λειτουργώ, αλλά για το χρησιμοποιήσουμε. Κάνουμε και φάρμες. Και γράφω και 10 λεπτά. Συγγνώμη που σας λέω κιόλας πόση ώρα γράφω, αλλά καταλαβαίνετε τώρα. Δεν θέλω να γίνομαι κουραστικός, να μιλάω συνέχεια δηλαδή. Δεν μ' αρέσει δηλαδή. Δηλαδή το πιο πολύ εστίαση όχι στα που λέω, αλλά στα που κάνω. Εντάξει. Τώρα δεν ακούμε και πολύ καλά. Και ακούμε λίγο βραχνιασμένος. Δεν φταίω εγώ. Απλώς δεν μου έχει φύγει ακόμα τελείως. Η αντιβίωση έκανε τη δουλειά της, δεν βήχω πια τόσο πολύ. Άντε την ημέρα να βήξω 2 φορές, 3. Και πάντα χάνομαι εκεί πέρα. Είναι μια τρύπα δηλαδή εκεί μέσα που πάντα θα χάνομαι. Λοιπόν, και πρέπει να φτιάξουμε. Έχω στικάκια. Έχω. Δεν πειράζει. Εντάξει, μάλλον είναι ακόμα. Όπα. Εντάξει. Θα βρούμε και άλλα biome στη συνέχεια. Ελπίζω να βρούμε και κανένα ice, μιας και τώρα με την καινούργια ενημέρωση στο Minecraft έχουμε βάλει και igloo εκτός από το end και τα end city. Εντάξει, δεν μας πειράζει και να μην βρούμε, αλλά village θέλουμε να βρούμε ένα village. Θα βρούμε και το stronghold, πάμε στο end με βοήθεια βασικά, φυσικά. Τι θα πάμε μόνοι μας. Τη μία στις 1000 θα πάμε μόνοι μας. Γενικότερα εγώ με τη συνεργασία. Θέλω να κάνω πράγματα με παρέα. Ωραία. Τέλος πάντων, φτιάξουμε τέλος πάντων, θέλουμε να γίνει λίγο συμμετρικό Minecraft παίζουμε. Δεν γίνεται να μην είναι συμμετρικά. Εντάξει, δεν είναι όλα συμμετρικά στο Minecraft, αλλά εντάξει. Τώρα πώς θα το κάνω. Κλείνω και 13 λεπτά τώρα. Και τι κάνω. Μόνο μιλάω. Όλο μιλάω, εντάξει. Είπαμε πιο πολύ του game. Και κάνω το αντίθετο τόση ώρα. Έχουμε πολλά. Ωραία. Χτίζω αυτά εδώ πέρα. Λοιπόν, και αυτά είναι τα σχέδιά μου. Εδώ πέρα θα χτίσουμε. Και εδώ θα κλείσω το σημερινό μας βίντεο. Και αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe, ξέρετε τα συνηθισμένα. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε τα λέμε. Peace.